Από μικρός είχα διάφορα όνειρα τα οποία ήθελα να τα κυνηγήσω. Ένα από αυτά ήταν ότι ήθελα να γίνω, να ασχοληθώ με πανεπιστήμιο, να γίνω κάτι που σχετίζεται με αρχαιότητες, αρχαίους πολιτισμούς και τέτοια πράγματα που μου άρεσαν από πάρα πολύ μικρό, από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Όσο μεγάλωνα άρχισαν να αλλάζουν κάποια πράγματα στα σχέδιά μου και σε οτιδήποτε από όλα αυτά, αλλά αυτό έμενε σταθερό. Οι αρχαίοι πολιτισμοί πάντα μου άρεσαν. Έπαιρνα και ξεκινούσα να μαθαίνω αρχαίες γλώσσες ήδη από μικρός. Είχα παραγγείλει βιβλία, επειδή όταν είχα μάθει τα αγγλικά και τα είχα έτσι πιο φρέσκα από τα υπόλοιπα, παρέγγειλνα βιβλία με γραμματικές από αρχαίες γλώσσες της Ανατολής για να μπορέσω να τις μάθω και να μπορώ να διαβάζω επιγραφές, αρχαίες πινακίδες και όλα τα σχετικά. Γενικά η αγάπη για τη γνώση, για το διάβασμα, για τους αρχαίους πολιτισμούς, όλα αυτά είναι από τα λίγα πράγματα που δεν άλλαξε ποτέ όσο μεγάλωνα. Δηλαδή, έχω δει άλλα πράγματα να αλλάζουν γενικότερα, αυτό έμεινε σταθερό. Μου άρεσαν γενικότερα τα ταξίδια, αλλά δεν το είχα σκεφτεί μέχρι τότε να αρχίσω να ταξιδεύω από μέρος σε μέρος και διάφορα τέτοια. Μπαίνω στην σχολή θεολογική και η θεολογική ήταν μία από τις καλύτερες σχολές για να κάνεις ταξίδια. Είχε καθιερωμένες εκδρομές κάθε χρόνο στην Κωνσταντινούπολη. Και κάθε χρόνο επίσης πήγαμε μία 7ημερη εκδρομή στην Ιταλία. Μας πήγανε Ρώμη, Βατικανό, μαζί με τους καθηγητές. Μας δείξανε κιόλας και τα υπόγεια που δεν τα δείχνεις και εύκολα, δηλαδή σε άλλους. Μας δείξανε τα υπόγεια του Βατικανού, επειδή ήταν με καθηγητές οργανωμένη εκδρομή από τη θεολογική. Τον επόμενο χρόνο έγινε ταξίδι στην Αίγυπτο, πάλι από τη θεολογική σχολή. Και ακριβώς επειδή ήταν διοργανωμένο από τη θεολογική σχολή και γινόταν σε συνδυασμό με πατριαρχία και με διάφορες εκκλησίες, πάντα τα ταξίδια αυτά βγαίνανε πολύ πιο φθηνά στην τιμή. Και έτσι σιγά σιγά άρχισαν να μαζεύονται ταξίδια και να αντιλαμβάνομαι εγώ ακόμη περισσότερο ότι θέλω να δω τα πάντα. Ξέρω ότι δεν έχω χρόνο να τα δω τα πάντα, γιατί ξέρω ότι αναγκαστικά περνάνε τα χρόνια, οι δυνάμεις όσο περνάνε τα χρόνια ελαττώνονται. Δεν ξέρω τι μου ξημερώνει αύριο, μπορεί να έχω 2 μέρες ακόμα ζωής, δεν μπορεί κανένας να μου πει ότι έχω περισσότερο με σιγουριά. Οπότε όσο ζω θέλω να ταξιδεύω, δεν θέλω να χάνω ευκαιρίες για ταξίδια. Και προτιμώ να πηγαίνω σε καινούργια μέρη από το να πηγαίνω ξανά στα ίδια και στα ίδια, ακόμα και να μου άρεσε κάτι. Μόλις είδα και με άλλους καθηγητές μου που μου λέγανε ότι υπάρχουν υποτροφίες για αυτό το μέρος, για το τάδε μέρος και τα σχετικά, μόλις είδα το τι μπορώ να κάνω με το βιογραφικό το οποίο είχα μαζέψει και το ότι μπορώ να παίρνω υποτροφίες για να πηγαίνω σε ένα σωρό άλλα μέρη, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα, άπειρα προγράμματα υπάρχουν, αν γνωρίζει κανένας. Εκεί μου έγινε ένα κλικ και λέω ότι θέλω να ταξιδέψω. Οπότε άρχισα να γυρίζω από μέρη σε μέρη. Από διάφορες υποτροφίες είχα μαζέψει κάποια χρήματα, ήθελα να τα αφιερώσω σε ένα ταξίδι το οποίο είναι διαφορετικό από τα όσα έχω δει στην Ευρώπη. Έτυχε ο φίλος μου με τον οποίο είχαμε ζήσει ωραία πράγματα μαζί, έγινε δεκτός σε ένα πρόγραμμα στην Ιαπωνία. Είχε δηλώσει, νόμιζε ότι δεν θα τον παίρνανε κιόλας, δήλωσε, είπε δεν έχει κάτι να χάσει, τον πήρανε τελικά και με προσκάλεσε να με φιλοξενήσει. Και δεν το μετάνιωσα, πήγα Ιαπωνία, άραξα εκεί 1 μήνα. Γύρισα όλο το νησί από πάνω μέχρι κάτω. Η Ιαπωνία είναι από τις χώρες που θα μπορούσα άνετα να ξαναπάω εκεί. Παρότι η φιλοσοφία μου είναι να πηγαίνω και να δίνω χρήματα σε καινούργια μέρη και όχι να πηγαίνω ξανά στα ίδια, αλλά θα μπορούσα να ξαναπάω Ιαπωνία. Ήταν φοβερή χώρα, λατρεμένη. Και μετά πηγαίνουμε στα πιο πρόσφατα ταξίδια, τα οποία ήταν λίγο περίεργα. Ήρθαν όλα από τη μια στιγμή στην άλλη. Μόλις ήρθα από την Ιαπωνία, προκηρύχθηκε μια θέση για μαθήματα σύγχρονων εβραϊκών στη θεολογική σχολή. Που θα ήταν τζάμπα να τα παρακολουθήσει κάποιος δηλαδή και μου είπαν ότι η καθηγήτρια θα ήταν πολύ καλή. Δεν είχα τίποτα να χάσω, οπότε λέω γιατί όχι. Πηγαίνω εκεί, η καθηγήτρια είναι φοβερή και μου λέει κιόλας, επειδή της αρέσει να βοηθάει έτσι και κόσμο και παιδιά και τέτοια, ότι γιατί δεν σκέφτομαι να πάω στο Ισραήλ, να σπουδάσω εκεί, να πάω και να κάνω δουλειά εκεί. Και έτσι μου μίλησε για τις υποτροφίες που δίνει το κράτος του Ισραήλ κάθε χρόνο, υποτροφίες έρευνας, διδάκτορες και τα σχετικά. Σκέφτηκα να πάω πρώτα Εράσμου στο Ισραήλ, να βελτιώσω και να εξασκήσω λίγο τις γλώσσες με τα σύγχρονα τα εβραϊκά και τα αγγλικά βέβαια. Και μετά, αφού θα έχω ετοιμαστεί καλύτερα, αν πάρω την υποτροφία από το Ισραήλ, συνεχίζω και πηγαίνω στην Ιερουσαλήμ. Τελικά την υποτροφία την πήρα, θα πάω για άλλους 8 μήνες στο Ισραήλ, στα Ιεροσόλυμα. Αρχαίες γλώσσες όπως αρχαία βαβυλωνιακά, αρχαία αραμαϊκά, αρχαία εβραϊκά και θα συνεχίζω και τα σύγχρονα εβραϊκά ένα ακόμα επίπεδο παραπάνω. Μέχρι τέλη Μαΐου, αρχές Ιούνιου ήμουν στη Χάιφα. Τώρα το Σεπτέμβρη θα ξαναπάω στην Ιερουσαλήμ και έψαχνα να βρω έναν τρόπο για να καλύψω το ενδιάμεσο, γιατί δεν ήθελα να επιστρέψω Ελλάδα. Η ίδια η καθηγήτρια των Εβραϊκών μου είχε πει, γιατί και αυτή ψάχνει διάφορα προγράμματα με γλώσσες και όλα τα σχετικά, summer schools, διάφορα τέτοια.
και μου είχε πει ότι υπάρχουν διάφορα προγράμματα και στην Αφρική για να μάθεις για παράδειγμα Σουαχίλι στην Κένια. Και λέω ενδιαφέρον είναι, μ' αρέσουν οι γλώσσες, δηλαδή λατρεύω να μαθαίνω γλώσσες, ξένες γλώσσες, οπότε λέω γιατί να μην το ψάξω. Το ψάξα, βρήκα ότι όντως μπορούσα να πάω εκεί για 1 μήνα και να πάρω και το πτυχίο, οπότε έκανα γρήγορα τα χαρτιά, το έκλεισα, Ιούλιος Κένια. Μου μένουν 2 μήνες να καλύψω, ο Αύγουστος και ο Ιούνιος, αμέσως μετά το Ισραήλ. Μιλάω με έναν καθηγητή στην θεολογική και του λέω ότι θα πάω στην Κένια. Μου λέει, εντάξει, ωραία, εκεί στην Αφρική έχουμε και δικούς μας ανθρώπους από εκκλησία, από τέτοια πράγματα, μπορούν να σε φιλοξενήσουν. Έχουμε και στη Μαδαγασκάρη. Λέω εγώ Μαδαγασκάρη, γιατί όχι. Έστειλα κατευθείαν στη Μαδαγασκάρη. Μου απάντησαν λίγο πριν φύγω για το Ισραήλ και μου λένε ότι με δέχτηκαν. Τους βόλευε περισσότερο ο Ιούνιος. Κανένα πρόβλημα, έκλεισε και ο Ιούνιος, Μαδαγασκάρη. Πήγαινα εκεί να μάθω τη γλώσσα τα Μαλαγκάσι, που είναι η γλώσσα τους, και να βοηθήσω σε κάποια θεολογικά σεμινάρια που ήθελα να τους κάνω, να βοηθήσω σε διάφορες δουλειές άλλες που χρειαζόντουσαν ανθρώπινο δυναμικό. Αμέσως μετά από εκεί πήγα Κένια, δηλαδή πήγα Ισραήλ, Μαδαγασκάρη, από Μαδαγασκάρη Κένια, από Κένια ήρθα τώρα εδώ. Γιατί δεν κατάφερα να καλύψω τον Αύγουστο. Επειδή έχω γεμίσει από άπλυτα και όλα τα σχετικά, εντάξει, έλειψε λίγο το πλυντήριο της μανούλας. Οπότε, εντάξει, λίγο και στο σπιτικό φαγητό. Λίγο σιδέρωμα, σιδερωμένα ρούχα, λίγο κάτι. Γενικά δεν θέλω να χάνω ευκαιρίες για ταξίδια. Και τώρα, επειδή έχω και τις υποτροφίες, είμαι κομπλέ. Δηλαδή, γιατί και από προηγούμενες υποτροφίες έχω κάνει καλά κράτη και οικονομία για να μου μείνουν λεφτά. Έχω ταξιδέψει σε 21 χώρες μέχρι στιγμής. Έχω ασχοληθεί με 17 γλώσσες διαφορετικές. Και θέλω να. Το όλο το στοίχημα που το έχω κάνει και δεν θα πεθάνω μέχρι να το καταφέρω είναι να ξεπεράσω την ηλικία μου σε γλώσσες που θα έχω μάθει και σε μέρη που θα έχω επισκεφτεί. Θέλω δηλαδή 30 θα είμαι, 31 γλώσσες θέλω να ξέρω και 31 μέρη να έχω επισκεφτεί. 40 θα είμαι στα 41. Δεν θα πεθάνω μέχρι να ξεπεράσω την ηλικία μου σε γλώσσες και σε χώρες που θα επισκεφτώ. Όσα μου έχουν μάθει ταξίδια δεν μου τα έχει μάθει και δεν μπορείς να τα μάθεις ούτε σε βιβλία ούτε σε τίποτα. Είναι σαν να διαβάζεις βιβλία για το σεξ και προσπαθείς πώς το λένε να μάθεις, ας πούμε, πώς το λένε και το πώς γίνεται το σεξ. Αν δεν κάνεις, δεν μπορείς να μάθεις τίποτα από τα βιβλία. Κάπως έτσι είναι και τα ταξίδια. Κάθε ταξίδι έχει κάτι να σου δώσει. Τυχαία να το έχεις κάνει, χωρίς πρόγραμμα, χωρίς τίποτα, κάτι θα σου μάθει. Η μητέρα μου φοβάται πάρα πολύ γενικότερα τα ταξίδια, φοβάται και τα αεροπλάνα, φοβάται τα πάντα. Παρότι θέλει και χαίρεται που ταξιδεύω, που ανεβάζω φωτογραφίες, που τους ταξιδεύω όλους σε διαφορετικά μέρη, έτσι λίγο έστω και με τις φωτογραφίες με τα βίντεο που ανεβάζω, με θέλει κοντά της και μου το λέει. Ο πατέρας μου είναι πιο χαλαρά, λέει ας πούμε πως θα το παιδί να ταξιδέψει, να γυρίσει μέρη και τα σχετικά. Η δικιά μου πλευρά είναι ίσως λίγο πιο σκληρή. Ζω τη ζωή μου ως η μοναδική ζωή που έχω και η ζωή η οποία ανήκει σε μένα. Δεν ανήκει ούτε στους γονείς μου, ούτε στους φίλους μου, ούτε στις κοπέλες μου. Πράγμα που σημαίνει ότι ό,τι είναι να κάνω θα πρέπει να το κάνω τώρα, χωρίς να λαμβάνω υπόψη το τι θα θέλανε να κάνουν οι γονείς μου στη ζωή μου, οι φίλοι μου και τα σχετικά. Δεν πρόκειται για κανένα άτομο στον κόσμο να παρατούσε τα ταξίδια. Δηλαδή για καμιά κοπέλα στον κόσμο, για κανένα γονιό, για τους φόβους τους. Και πολλές φορές πιστεύω ότι οι γονείς, συγγενείς, φίλοι, πολλές φορές είναι οι πιο επικίνδυνοι άνθρωποι που έχουμε στη ζωή μας. Γιατί αν ξέρεις ότι κάποιος δεν σε χωνεύει ή σε μισεί, ξέρεις ότι από αυτόν μπορείς να περιμένεις να σε βλάψει και μπορείς να πάρεις αντίμετρα. Αλλά από αυτούς που σε αγαπάνε, δεν περιμένεις να σε βλάψουν, γιατί πολλές φορές σε βλάπτουν χωρίς καν να το καταλάβουν οι ίδιοι. Και το χειρότερο είναι ότι πολλές φορές χωρίς να το καταλάβεις καν εσύ. Είναι κάποιες κινήσεις των γονιών σου, η αγάπη τους, η υπερβολική αγάπη πολλές φορές. Τα άτομα που μας αγαπάνε είναι ίσως και τα πιο επικίνδυνα πάντα. Γιατί είναι από αυτά που δεν περιμένεις να σε βλάψουν και σε βλάπτουν χωρίς καν να το καταλαβαίνεις. Και επειδή έχεις πολύ μεγάλο συναισθηματικό δέσιμο μαζί τους, η ζημιά που σου κάνουν είναι πολύ βαθύτερη. Από κάποιον ο οποίος απλά θα θέλει να σε βλάψει, επειδή σε μισεί. Δεν τους αφήνω να επεμβαίνουν στη ζωή μου, δεν μου αρέσουν αυτά τα πράγματα. Ακόμα και σε κοπέλες, δηλαδή δεν ρωτάω ποτέ ούτε φίλο ούτε γονιό για το τι πιστεύουν για την κοπέλα μου, δεν με ενδιαφέρει η άποψή τους και δεν με ενδιαφέρει γιατί θέλω να είμαι ανεπηρέαστος. Μία από τις μεγάλες αλήθειες της ζωής, την οποία πιστεύω ότι έχω ανακαλύψει, είναι ότι όσο λιγότεροι ξέρουν για κάτι, ειδικά για ερωτικές σχέσεις, τόσο περισσότερο θα κρατήσει. Νομίζω πάρα πολλές σχέσεις ερωτικές έχουν καταστραφεί από συμβουλές και επεμβάσεις ατόμων που δεν ήθελαν να τις καταστρέψουν. Άλλο αυτοί που μπορούν να ήθελαν να τις καταστρέψουν, που και αυτό έχει γίνει, και άλλο άτομα που δεν ήθελαν να τις καταστρέψουν, αλλά τις κατέστρεψαν μέσα από την επιρροή που κάνανε χωρίς να το καταλάβουν. Νομίζω ο μεγαλύτερος λόγος για τη δυστυχία των περισσότερων είναι ότι δεν σκέφτονται το τέλος. Δεν σκέφτονται τον θάνατο. Η ζωή αυτή είναι μοναδική και ό,τι ζήσεις και ό,τι είναι να το κάνεις, θα το κάνεις εδώ. Οτιδήποτε έχεις τώρα γύρω σου θα χαθεί. Η ζωή δεν είναι τίποτα άλλο παρά μία σειρά από απώλειες. Ό,τι αγαπάς θα το χάσεις. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αλήθεια της ζωής. Ό,τι αγαπάς θα το δεις ένα-ένα να χάνεται ή θα πεθάνεις εσύ πιο νωρίς, οπότε και πάλι το χάνεις. Άρα, ο μόνος τρόπος για να εκτιμήσεις
κάτι όταν το έχεις, πριν το χάσεις, είναι να σκεφτείς ότι θα το χάσεις. Αν το θεωρείς δεδομένο, δεν πρέπει να το εκτιμήσεις με τίποτα. Με τίποτα. Δηλαδή θα θεωρείς, ας πούμε, ότι την κοπέλα μου, εντάξει, και το απόγευμα θα τη δω, και αύριο θα τη δω. Και τι είναι αυτό που σου εγγυάται ότι θα τη δεις αύριο? Πού ξέρεις, ας πούμε, και τα λοιπά, ότι εσύ η κοπέλα σου δεν θα πάθετε κάτι, ας πούμε, σήμερα το απόγευμα και ότι αύριο δεν θα υπάρχετε. Ένας από τους δύο. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να εγγυάται. Είναι μια τυφλή πεποίθηση που έχουν όλοι ότι εντάξει, νέος είμαι ακόμα, άρα θα δω την κοπέλα μου, έχω χρόνια ακόμα. Ποιος σου το λέει αυτό? Ποιος το λέει? Πόσοι νέοι με πίστευαν ότι έχουν χρόνια ακόμα και πέθαναν? Γιατί να μην είσαι και εσύ ένας από αυτούς? Νομίζω το μεγαλύτερο μυστικό για να κάνεις όσο το δυνατόν σωστότερες επιλογές γίνεται στη ζωή σου είναι να σκέφτεσαι ότι αυτά που έχεις θα χαθούν και μπορεί να χαθούν άμεσα. Δεν είναι μόνο το ότι θα χαθούν, αυτό σκέφτονται λίγο πολύ όλοι. Ότι ξέρουν όλοι ότι θα πεθάνουν. Αλλά εκείνο το οποίο αφήνουν ανοιχτό είναι το πότε θα πεθάνουν. Όλοι πιστεύουν μέσα τους ότι εντάξει, έχω ακόμα. Αλλά μπορεί να μην έχεις ακόμα. Όταν αγαπώ, για παράδειγμα, μια κοπέλα, τη σκέφτομαι, ας πούμε, πώς το λένε, να τη χάνω. Δηλαδή, σκέφτομαι, ας πούμε, το ενδεχόμενο να πεθάνει τις επόμενες στιγμές. Και όσο μακάβριο και αν ακούγεται σαν σκέψη, όσο περισσότερο το σκέφτομαι αυτό, τόσο περισσότερο αρχίζω και την αγαπώ. Γιατί εκτιμάω πολύ περισσότερο αυτό που έχω και θέλω να περάσω μαζί της πράγματα πριν χαθεί ή πριν χαθώ εγώ πριν από αυτήν. Δεν είναι γιόλο. Το γιόλο έχει μέσα του αυτό το ότι ζεις μόνο μια φορά, αλλά σε έχει κάνει λίγο να μην ενδιαφέρεσαι για τις επιλογές σου. Αφόσον ζεις, ό,τι θέλεις κάντο. Η σκέψη αυτή που προτείνω εγώ του θανάτου σε κάνει να σκέφτεσαι τις επιλογές σου. Γιατί η ζωή μας παρέχει άπειρες επιλογές και καλούμαστε, βλέποντας ότι δεν μπορείς να τα ζήσεις όλα γιατί η ζωή είναι πολύ μικρή και δεν προλαβαίνεις να τα ζήσεις όλα και να το θέλεις. Καλείσαι να αποφασίσεις ποια από όλα αυτά τα οποία θες να ζήσεις αξίζει να τα ζήσεις και τα έχεις ως προτεραιότητες σε σχέση με άλλα. Δεν μπορούμε να τα ζήσουμε όλα, κάποια αναγκαστικά θα πεθάνουν ή θα πεθάνουμε εμείς χωρίς να τα ζήσουμε ποτέ. Και γλιτώνεις από μια από τις μεγαλύτερες δυστυχίες που υπάρχουν και μπορούν να βρουν έναν άνθρωπο, που πιστεύω είναι να ξυπνήσεις ξαφνικά μετά από κάποια χρόνια, ειδικά αν είσαι και ηλικιωμένος κιόλας, και να δεις τη ζωή σου προς τα πίσω και να πεις δεν έζησα όπως ήθελα και δεν έκανα τις σωστές επιλογές. Δεν υπάρχει πιο τρομακτικό πράγμα, μήπως το είναι και πιο δυσάρεστο. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι στον κόσμο και να το πω, βασικά θα ήθελα να πω πολλά πράγματα. Δηλαδή μου είναι δύσκολο να πω μόνο ένα κάτι συγκεκριμένο, αλλά αν ήταν ένα, να τα περιορίσω μόνο σε ένα, το οποίο θα μπορούσα να το πω σε όλους, είναι μην υποτιμήσετε ποτέ το τι μπορεί να σας μάθει ένα ταξίδι. Ταξιδέψτε αυτό το πράγμα. Ταξιδέψτε, μην υποτιμήσετε ποτέ τι μπορεί να σας μάθει ένα ταξίδι και πόσα πράγματα μπορεί να μάθετε μέσα από την συνάντηση με έναν τελείως διαφορετικό πολιτισμό από εσάς. Άπειρα πράγματα.